Μας το κόψε. Ωραία. Εδώ. Από εκεί που σε 2 λεπτά βλέπαμε ένα σπίτι και φεύγαμε, τώρα πρέπει να πάρουμε υποχρεωτικά, μας υποχρεώνουν τώρα από τον νόμο, γραπτή ανάθεση. Ναι, να πάρουμε φωτογραφίες, να πάρουμε βίντεο, οπότε θέλουμε πόση ώρα τώρα. Το μηχανικό που λένε, Ναι. να βγάλω άδεια, θα τα κάνω εγώ μετά. Ναι, ναι. Δεν έχεις στα χαρτιά πόσα μέτρα φαίνεται. Τώρα το συμβόλαιο δεν θα είδα, σε κελάσω. Πόσα μέτρα φαίνεται, ξέρεις, καθαρά. Έλα από εδώ πίσω λίγο. Καθαρά πόσα φαίνεται. Άρα είναι πάνω από 50 μέτρα. Εφόσον είναι πάνω από 50 μέτρα, σίγουρα χρειάζεται πιστοποιητικό ενεργειακής. Έχεις κανένα μηχανικό γνωστό? Αν δεν έχεις, έχουμε με άτομα που συνεργαζόμαστε. Οπότε, όχι, σε 2-3 μέρες βγαίνει. Αν δηλαδή το κάνει γρήγορα, σε 2-3 μέρες βγαίνει. Α, μπράβο. Σε 2-3 μέρες βγαίνει. Τώρα έχουμε βρει και ένα κόλπο, βάζουμε και μουσική με τα βίντεο. Λέω ότι κάνουμε τις φωτογράφους τώρα από εδώ και πέρα. Μουσική βάζουμε στο βίντεο, αυτά το ένα το άλλο, λέω ότι μια χαρά. Λίγο πιο δεξιά. Ωραία. Βγάζω δεύτερη φορά, μήπως την πρώτη δεν βγει καλά, για να έχουμε και δεύτερη. Ωραία, μία τελευταία άλλα προς τα δω και τελειώσαμε.